είμαστε φίλοι. Υπάρχει κάτι που να μπορεί να χωρίσει δύο πραγματικά καλούς φίλους? Όποιος βιάστηκε να φωνάξει όχι, το μόνο που θα καταφέρει είναι να προδώσει εκτός από την επιπολαιότητά του και την απειρία του. Το πρώτο που μπορεί να προσθέσει τη λέξη πρώην στη φράση καλή φίλη είναι μία γυναίκα. Ιδιαίτερη προσοχή χρειάζεται και στις επαγγελματικές συνεργασίες. Οι καλοί φίλοι είναι καλύτερο να μην έχουν καθόλου λογαριασμούς. Ο γάμος είναι τόσο επικίνδυνος για την αντρική φιλία όσο ένας λύκος για ένα προβατάκι που ξέφυγε από το κοπάδι του. Και αν όλα τα παραπάνω δεν καταφέρουν να νικήσουν τη φιλία δύο ανδρών, υπάρχει κάτι που σίγουρα θα τα καταφέρει.